Γάμισε τον το μαλάκα. Γάμισε τον το μαλάκα. Πες το παρακαλώ. Εντάξει, θα έχεις κάνει πουτάνα, άντε γάμισου ρε Γιαννάκη. Μπάκα, γεια ρε φίλε. Άντε και γάμισου. Άντε γάμισου. Άντε γάμισου, φύγε ρε. Στην πόρτα ρε μαλάκα. Βλάκα. Πάμε φύγουμε Γιώργο, Μπιλί. Πάμε την κάνουμε, γάμισε έτσι. Γεια σου Βάκα. Φιλό. Κρίσε, γάμισε τον. Γάμισε τον άλλο μαλάκα. Μας άρεσε τα αρχίδια άλλη την ώρα να γάμουμε το μουνί. Άντε με τον παλιό μαλάκα να πούμε. Το γαμίσει το θέμα να όλο ψυχολογικά. Δεν έχει πιάσει. Τι τον έχει πιάσει ρε μαλάκα. Καλά, εγώ δεν το ψάρει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω μαλάκα να πιστεύω ότι είναι. πώς την είδε ρε μαλάκα τώρα αυτός ρε μαλάκα. Πιστεύει τώρα ότι είναι ο Σούπερμαν και μαλακίες. Καλά ρε μαλάκα, 25 χρόνια να κάθεται να το λέει κιόλας, δεν τρέπεται ρε μαλάκα. Είμαι ο Σούπερμαν, καλά κάναμε και το παρατήσαμε το κου στη γάμη. Καλά και είχε πει ότι έχει πετάξει μια φορά στα 18 του ρε μαλάκα, είναι σαν τα ράτσα λέει και πήδηξε. Κάτι τραβήξω κοίτα εδώ. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα μου τρελάνεις. Ρε μαλάκα είναι ο Σούπερμαν. Μαλάκα έχει δίκιο. Τι έκανε το παλικάρι ρε μαλάκα. Όλα και είχε δίκιο. Τον αδικήσαμε ρε πούστη. Βάκα εδώ μέσα. Μπες μέσα Βάκα. Βάκας μπες μέσα. Μπήκε. Μπήκα. Ρε μαλάκα είσαι ο Σούπερμαν τελικά. Συγγνώμη ρε φίλε. Σας έφτασα είδες. Φλαφάνια σου λίγο όμως. Ζόρις και η γαλιά βλέπω.